μετρό και στο τέλος της κλίμακας οι λιγότερο καλά αμοιβόμενοι ήταν οι υπάλληλοι του τραμ. Αυτό παραμένει μέχρι και σήμερα, παρά τις παρεμβάσεις που γίνανε από το 2010 και μετά. Και σας είπα, για να προχωρήσουμε παρακάτω, προχωρούμε με βάση τις ρυθμίσεις του νόμου που πέρασε από τη Βουλή και από όσο ξέρω πρέπει να τηρηθεί ο νόμος. Πώς να το κάνουμε? Δεν γίνεται. Κύριε Βραντίνη, θέλατε εσείς να κάνετε μια παρατήρηση, νομίζω. Πραγματικά εκπλήσωμαι με την επίοικια που δείχνει ο Υπουργός σε μια προφανώς παράνομη πράξη, διότι εδώ έχουμε την ταλαιπωρία 1,5 εκατομμυρίου πολιτών κάθε μέρα. Οι συγκοινωνίες, οι δημόσιες συγκοινωνίες, οι δημόσιες μεταφορές είναι δημόσιο αγαθό και πρέπει να διασφαλίζεται με κάθε τρόπο. Αν για κάποιο λόγο υπάρχει το κράτος, είναι για να μπορεί να κάνει τη στάθμιση των συμφερόντων. Τι ακριβώς προτείνετε, κύριε Βραντίνη, τι ακριβώς προτείνετε? Θα πρέπει με κάθε τρόπο η κυβέρνηση να επιδιώξει να λήξει αυτή η απεργία. Να προσφύγει στα δικαστήρια, να σταματήσουν οι καταλήψεις οι οποίες είναι εκ της φύσεώς τους παράνομες και να δώσει όλα τα στοιχεία εκείνα στην κοινή γνώμη που θα δείχνουν ακριβώς το μέγεθος του προβλήματος. Είπε ο Υπουργός πριν ότι ο μέσος μισθός ενός εργαζομένου είναι περίπου 3.000 ευρώ. Αλλά πρέπει να υπολογίσετε σε αυτό το μισθό και το ασφαλιστικό κόστος που έχει για τους Έλληνες φορολογούμενους αυτός ο εργαζόμενος και το λειτουργικό κόστος το οποίο επιμερίζεται σε κάθε εργαζόμενο και πληρώνεται από τους φορολογουμένους. Και θα δείτε ότι αυτό είναι περίπου 45% και 50% πάνω από το μέσο μισθοδοτικό κόστος του δημοσίου και βεβαίως σχεδόν διπλάσιο από το κόστος του ιδιωτικού τομέα. Ποιος πληρώνει και ποιος αποφάσισε οι Έλληνες φορολογούμενοι να πληρώνουν αυτές τις υπηρεσίες τόσο ακριβά? Νομίζω ότι θα πρέπει η κυβέρνηση με αφορμή αυτή την απεργία, η οποία είναι προφανώς παράνομη, να σκεφτεί σοβαρά την ιδιωτικοποίηση του μετρό. Όπως και την ιδιωτικοποίηση των υπολείπων συγκοινωνιών. Αλλιώς θα είμαστε πάντοτε όμοιροι μιας σκληρής συντεχνίας όλοι οι Έλληνες πολίτες. Και κυρίως εκείνοι οι οποίοι χρησιμοποιούν αυτές τις υπηρεσίες. Η εταιρεία Ίσταση έχει προσφύγει στο δικαστήριο. Το δικαστήριο κήρυξε